Βρισκόμαστε στο έτος 2052. Η Ομοσπονδία των Εθνών της Γης κυβερνά όλο τον κόσμο. Η ειρήνη βασίλευε στον κόσμο και όλα τα έθνη ευημερούσαν, ώσπου από το μακρινό διάστημα ήρθε το άστρο του τρόμου, ένας δορυφόρος που μετέφερε τη δύναμη του θανάτου. Μοναδική ελπίδα της Γης στην πάλη με τους εξωγήινους είναι το μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου, το υποβρύχιο κεραυνός. Υποβρύχιο κεραυνός. Βρισκόμαστε στο έτος 2052. Η Ομοσπονδία Εθνών της Γης κυβερνά όλο τον κόσμο. Και το Υπουργείο Διαστήματος έχει εγκαταστήσει σταθμούς διαπλανητικής ανάπτυξης σε όλο το ηλιακό σύστημα. Στη Γη, 9 κέντρα έρευνας, το καθένα ειδικευμένο σε ξεχωριστό κλάδο επιστημονικής έρευνας. Η ειρήνη βασίλευε στον κόσμο και όλα τα έθνη ευημερούσαν, ώσπου από το μακρινό διάστημα ήρθε το άστρο του τρόμου, ένας γιγαντιαίος δορυφόρος που μετέφερε τη δύναμη θανάτου, ένα στρατό προσφύγων από τον ετοιμοθάνατο πλανήτη Γκόθαμ. 7 από τα 9 κέντρα έρευνας καταστράφηκαν με την πρώτη επίθεση και σε λιγότερο από 24 ώρες το 90% του πληθυσμού της Γης αφανίστηκε. Από τα 600 εκατομμύρια που επέζησαν, πολλοί γίνονται σκλάβοι. Οι πιο τυχεροί δραπετεύουν και αναζητούν καταφύγιο στα βουνά. Ο στρατός κατοχής κατασκευάζει ένα δίκτυο θαλάσσιων οχυρών που επίσης παράγουν βαρύ είδωρ. Το άστρο του τρόμου βρίσκεται σε τροχιά γύρω από τη Γη για να υπενθυμίζει ότι οι εξωγήινοι έχουν σκοπό να μείνουν. Η μοναδική ελπίδα της Γης στην πάλη της ενάντια στην κυριαρχία των εξωγήινων είναι ένα μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου, το υποβρύχιο κεραυνός. Το υποβρύχιο κεραυνός με κυβερνήτη τον πλοίαρχο Νόα και την ομάδα κεραυνός, το νεαρό πλήρωμα του πλοίου Μικρή Αστραπή, αδελφού πλοίου του υποβρύχιου κεραυνός, εκτελούν μια αναγνωριστική αποστολή στο Gypsy Atoll στον Ειρηνικό ωκεανό. Ο Κόλιν και ο Καπίλα, ένας ηθαγενής του Gypsy Atoll, έχουν βγει κρυφά στη στεριά για να μάθουν περισσότερα για την ερευνητική βάση της δύναμης θανάτου που κατασκευάζεται εκεί. Κάτω από την κάλυψη πυροβολικού, από το υποβρύχιο κεραυνός, ο Κόλιν και ο Καπίλα αρχίζουν να συλλέγουν τις πληροφορίες τους. Αλλά όταν ο Καπίλα πάει να σηκώσει ένα ωραίο κοχύλι που βλέπει στο χόρτο, ένα παράξενο δυναμικό πεδίο τον καρφώνει στο έδαφος. Ο Κόλιν προσπαθεί να τον σώσει, αλλά έχει και αυτός την ίδια τύχη. Καπίλα, κοίτα! Δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό που μας κρατάει καρφωμένος εδώ κάτω μας έσωσε τη ζωή. Σταμάτησε τη σφαίρα στον αέρα, Καπίλα. Αυτό σημαίνει ότι αν μείνουμε εδώ δεν θα πάθουμε τίποτα, έτσι? Ναι, για την ώρα. Αλλά δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ για πάντα. Οι καραμπίνες είναι άχρηστες. Χρειαζόμαστε λέιζερ. Πάμε! Πρέπει να φύγουμε από εδώ, Καπίλα. Ναι. Έλα, πάμε. Άκου, Καπίλα, το υποβρύχιο κεραυνός συνεχίζει τα πυρά. Δώσε διαταγή να σταματήσει το πυρ, Σπέσερ. Πάψατε πυρ. Αναφορά κατάστασης μάχης. Μάλιστα. Αποθήκες πυρομαχικών, οπλοστάσια, βάσεις πυροβολικού. Όλα καταστράφηκαν στο Gypsy, κύριε Πλοίαρχε. Αναφορά κατάστασης, αρχηγέ. Το πρώτος μήνος καταδιοκτικών βομβάρδισε τις εχθρικές βάσεις στα νησιά Κάρα και Λίλα. Επιστρέφουμε στη βάση μας. Πολύ ωραία, Ντομίνγκο. Δεύτερος μήνος καταδιοκτικών, αρχηγέ. Εκτελέσαμε την αποστολή μας στο Μάια και στον Μπίλαν. Θαυμάσια, Κάρτερ. Ελπίζω να στάθηκε εξίσου τυχερό και το αστραπή. Κανένα νέο από τον Κόλιν και τον Καπίλα? Όχι, αρχηγέ, ακόμα ψάχνουμε να τους βρούμε.
Να με ειδοποιήσεις αμέσως μόλις έχεις νεότερα, Κρόγκαν. Εντάξει, αρχηγέ. Κάτι πρέπει να του συνέβη. Να αναδυθούμε και να στείλουμε μια ομάδα στη στεριά, αρχηγέ. Ακόμα είναι επικίνδυνο να αναδυθούμε, Κρίς. Μα γιατί, αφού κερδίσαμε τη μάχη. Δεν την κερδίσαμε ακόμα. Τα σκάρερ μας δείχνουν ότι το γενικό αρχηγείο του εχθρού παραμένει άθικτο. Δεν γίνεται τίποτα, Κόλιν. Σε καθυστερώ χωρίς λόγο. Καλύτερα να συνεχίσεις χωρίς εμένα. Όχι, Καπίλα, ποτέ. Μοιραζόμαστε το ίδιο σκηνή, μ' άκουσες? Μοιραζόμαστε το ίδιο σκηνή. Τι θες να πεις? Είναι μια κουβέντα που λένε οι ορειβάτες. Σημαίνει ότι όταν έχεις εμπιστευτεί τη ζωή σου σε έναν άλλον ορειβάτη, δεν τον εγκαταλείπεις ό,τι και αν συμβεί. Δεν έχω ακούσει ποτέ ορειβάτη να λέει τέτοια κουβέντα, Κόλιν. Φύλαξε τις δυνάμεις σου, Καπίλα. Σου είναι απαραίτητες για την κάθοδό μας. Αναφορά για το πρώτος μήνος καταδιοκτικών, αρχηγέ. Καμιά απολύτως απώλεια. Το ίδιο για το δεύτερο μήνος καταδιοκτικών, αρχηγέ. Γυρίσαμε πίσω χωρίς ούτε μια γρατζουνιά. Μα τι συμβαίνει, γιατί είστε όλοι σιωπηλοί? Ο Καπίλα και ο Κόλιν αποβιβάστηκαν στο Τσίψι Ατόλ και από εκεί εξαφανίστηκαν. Θα πάω αμέσως να τους βρω. Μικρή αστραπή, καλή υποβρύχιο κεραυνό εμπρός. Με ακούτε, Κάπτεν Νόα? Σ' ακούω, τι συμβαίνει, Κρόγκαν? Τους εντοπίσαμε, αρχηγέ. Προσπαθούν να κατεβούν από τα βράχια. Προγέ, ανάδυση χωρίς καμιά καθυστέρηση. Ανάδυση χωρίς καμία καθυστέρηση. Κρατήσου καλά, Καπίλα. Κρατιέμαι, μη φοβάσαι. Όχι. Καπίλα, η μικρή αστραπή είναι, κοίτα. Άκουσέ με, Καπίλα, πρέπει να πηδήσουμε για να σωθούμε. Μαρί! Εδώ, Μαρί! Μπράβο, κορίτσι μου! Μπράβο σου! Μας έσωσες! Μικρή αστραπή προς υποβρύχιο κεραυνός. Η αποστολή εκτελέστηκε, αρχηγέ. Παραλάβαμε τον Κόλι και τον Καπίλα. Έρχονται προς τα εδώ τώρα. Δόξα τω Θεώ! Ετοιμασία βολής πυράβλων ΖΑΠ. Η πυραυλή είναι έτοιμη, αρχηγέ. Στόχος μας θα είναι το εχθρικό γενικό αρχηγείο στο κέντρο του Gypsy Atoll. Ο στόχος εντοπίστηκε στην οθόνη μου, αρχηγέ. Οι πυραυλοί ΖΑΠ βρίσκονται στο διάβλο. Πυρ! Πυρ!
Διάνα Κεραυνέ, μπράβο. Ζήτω! Καπίλα. Τι συμβαίνει? Λοιπόν, το δημιούργημά σου κοντεύει να ολοκληρωθεί, Σμήναρχε, έτσι. Δεν μας μένει παρά να επιλέξουμε το πλήρωμά μας και να το εκπαιδεύσουμε. Έχουμε νέα από τη βάση μας στο Τσίψι. Λοιπόν, Το κέντρο ερευνών και στρατιωτικές εγκαταστάσεις μας στα νησιά Μάρσαλ καταστράφηκαν ολοσχερός από εχθρικά καταδιωτικά του υποβρυχίου Κεραυνός. Πώς, καταστράφηκαν? Ολοκληρωτικά. Οι βάσεις μας στο Τσίψι, στο Λίλα, στο Μπίλαν, στο Μάγια και στο Κάρα έγιναν στάκτες, κύριε Σμήναρχε. Δεν έμεινε τίποτα. Ο Κεραυνός. Λούπους, δεν υπάρχει λόγος να κυνηγήσει το υποβρύχιο Κεραυνός. Μα κατέστρεψε 5 βάσεις μας, κύριε Ναύαρχε, το ξέρεις αυτό? Οι 5 βάσεις δεν έχουν τόση σημασία. Έχουμε εκατοντάδες βάσεις στον Ειρηνικό. Όταν συγκεντρωθεί όλη η ναυτική μας δύναμη, θα ασχοληθούμε με αυτό το πλοίο. Αλλά μέχρι να ετοιμαστούμε, καλύτερα να ξεχάσουμε το υποβρύχιο Κεραυνός. Δεν φτάνουν μόνο τα καταδιοκτικά σου για να το καταστρέψεις, Λούπους. Είναι διαταγή, κύριε Ναύαρχε. Ναι, και δεν θέλω περιττές συζητήσεις. Γιατί να θυσιάσουμε έμψυχο και άψυχο υλικό, όταν πολύ σύντομα θα έχουμε ένα όπλο που θα κάνει το υποβρύχιο Κεραυνός να μοιάζει με παιχνιδάκι. Καπίλα, καταδιόμαστε. Έρχομαι. Λάβετε θέσεις για συγχρονιστική κατάδυση και ανάλυση. Μάλιστα. Κατάδυση και προετοιμασία συγχρονικής διαδικασίας. Ομάδα Κεραυνός στις διαταγές σας, κύριε. Η αναγνωριστική αποστολή εκτελέστηκε χωρίς καμιά απώλεια, κύριε. Συγχαρητήρια, ομάδα Κεραυνός. Κύριε, ο Καπίλα και εγώ καταφέραμε να φωτογραφίσουμε ολόκληρη την εχθρική βάση και το κέντρο έρευνας. Σου αξίζουν συγχαρητήρια, Κόλλιν. Δεν θα κατάφερνα τίποτα χωρίς τον Καπίλα, αρχηγέ. Κι εγώ τι δεν κατάφερνα χωρίς εσένα. Με κουβάλισες στην πλάτη σου και με κατέβαζες από τους βράχους. Δεν έχεις πολύ στήριξαν ορειβάτης, αλλά τα κατάφερες μια χαρά. Καπίλα, έμαθα ότι ξέρεις ορειβασία. Πού την έμαθες? Έχεις ένα μοναδικό στυλ. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Πες μου, πού έμαθες? Στις Άλπεις ή στα βραχώδη όρη? Ξέρετε, αρχηγέ, ποτέ δεν έχω κάνει ορειβασία στη ζωή μου μέχρι σήμερα. Πώς το πες αυτό? Δεν μας τα πες έτσι πρώτα. Πες μας τι παιχνίδι παίζεις, Κόλλινς. Γρήγορα, λέγε. Λυπάμαι πολύ, κύριε. Σας ζητώ συγγνώμη. Συγγνώμη. Λυπάσαι. Αυτό έχεις να πεις μόνο. Κι εγώ λυπάμαι, αλλά το λυπάμαι δεν είναι αρκετό. Μας είπες ψέματα. Μας είπες ότι είσαι έμπειρος ορειβάτης. Μήπως το ξέχασες αυτό, λέγε. Ακριβώς. Και γι' αυτό το λόγο σε αφήσαμε να πας. Ναι, έτσι είναι. Ναι, είπες ψέματα. Μα, καπετάνιε, αν σας έλεγα ότι δεν είχα ιδέα από ορειβασία, τότε σίγουρα θα ματαιώνατε την αποστολή, έτσι δεν είναι? Αυτό δεν έχει καμιά σημασία. Μάγειρα, δεν έχει φαγητό για τον εθιμοπλοίαρχο Κόλλινς απόψε. Κατάλαβες? Ούτε ένα σάντουιτς? Αλλά τώρα αν ηρέμησε, υποτίθεται ότι πρέπει να με βοηθήσεις και όχι να με κάνεις χειρότερα. Μην τον ακούς, Άννα. Δώσ' του ένα καλό μάθημα. Άντε, μπράβο, δώσ' του. Δεν μπορεί να μας λέει συνέχεια ψέματα και να μένει ατιμόρυτος. Μα είναι ανάγκη να είναι τόσο σφιχτό? Γιατρέ, σας παρακαλώ, πέστε στην νοσοκόμα να προσέχει λίγο, εντάξει? Δεν λέω τίποτα. Και είσαι πολύ τυχερός που δεν σε ανέλαβα εγώ. Είσαι τυχερός που το παιχνίδι σου αυτό σου στήχησε μόνο λίγα καρούμπαλα και λίγες μελανιές. Θα μπορούσες να έχεις σκοτωθεί, το καταλαβαίνεις αυτό? Και ο διοικητής σου θα ήταν αυτός που θα είχε όλη την ευθύνη. Και έτσι ας σου γίνει μάθημα αυτό, όχι ανόητους ηρωισμούς. Και το ίδιο εσύ για όλους σας. Μάλιστα, κυρία.
Όλιν, ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη για τον επίδεσμο. Μη στενοχωριέσαι γι' αυτό, Άννη. Νομίζω ότι μου άξιζε αυτή η τιμωρία. Όμορφα δεν είναι? Ναι. Αλλά άθελά μου να ρωτιέμαι πόσα τέτοια όμορφα ηλιοβασιλέματα έχουν μείνει στη γη μας ακόμα. Ο ανθοπλίαρχος Κόλλινς να παρουσιαστεί αμέσως στη γέφυρα. Αχα, σαν πολύ επίγον μου φαίνεται. Γεια σου, Άννη. Εδώ είμαι, με ζητήσετε? Για πλησίασε, Κόλλινς. Το εργαστήριο μας έστειλε τις φωτογραφίες που τράβηξε στο τζίψι. Το κομπιούτερ επεξεργάζεται το εφέ των 3 διαστάσεων, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε μερικές απορίες. Μα τι θέλετε να πείτε, Θα στις δείξω και σένα. Όλες θα τις δεις. Λοιπόν, Collins, αναγνωρίζεις αυτό το εργοστάσιο? Ναι, αρχηγέ, το φωτογράφησα λίγο πριν το βάλουμε στα πόδια. Γιατί σε ενδιέφερε αυτό το εργοστάσιο? Δεν ξέρω, θυμάμαι μόνο πως μόλις το είδα σκέφτηκα ότι δεν έμοιαζε με κανένα άλλο εργοστάσιο στο νησί. Μετά χτυπήθηκε ο Καπίλα και φύγαμε από εκεί. Αυτό είναι όλο λοιπόν? Δεν πρόσεξες τίποτα άλλο περίεργο? Όχι για το εργοστάσιο, αρχηγέ, αλλά είχε κάτι το περίεργο στο σημείο που στάθηκα για να τραβήξω τις φωτογραφίες. Αλήθεια? Μπορείς να το περιγράψεις λοιπόν αυτό το περίεργο? Μάλιστα, κύριε. Υπήρχε μια μεγάλη μεταλλική πλάκα στο έδαφος. Ο Καπίλα και εγώ πέσαμε πάνω της. Μα δεν ήταν σαν να πέσαμε, ήταν σαν κάποια δύναμη να μας τράβηξε προς την πλάκα. Και ήταν μεγάλη αυτή η δύναμη. Πολύ. Και οι δυο μας μείναμε καρφωμένοι εκεί για λίγες στιγμές. Μετά ήρθαν μερικοί εξωγήινοι και μας πυροβόλησαν, αλλά οι σφαίρες τους σταμάτησαν στην άκρη της πλάκας. Αυτή η δύναμη έστειλε πίσω τις σφαίρες τους. Ναι, αρχηγέ. Φαινόμενο μετακίνησης της βαρύτητας, αρχηγέ. Περιορισμένο στη βλάκα. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, αρχηγέ. Όπως φαίνεται, οι εξωγήινοι μπορούν να ελέγχουν τη δύναμη της βαρύτητας. Θα πρέπει να κάνουν πειράματα για το πώς να αλλάξουν τη βαρύτητα της γης σύμφωνα με τις δικές τους ανάγκες. Τότε είναι ακριβώς αυτό που φοβόμαστε, αρχηγέ. Θέλουν να αλλάξουν την ατμόσφαιρα. Ναι. Ο Καπίλα και ο Κόλλιν κυριολεκτικά πήσαν πάνω στην τελική απόδειξη ότι οι εξωγήινοι θέλουν να αναδομήσουν τη γη. Έτσι νομίζω. Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο, κύριοι. Θέλω όλο το διαθέσιμο προσωπικό να παρουσιαστεί αμέσως στην αίθουσα ενημέρωσης. Μετά την ανάλυση των δεδομένων που συνέλεξε η αναγνωριστική αποστολή μας στο Gypsy Atoll, είμαστε επιτέλους σε θέση να γνωρίζουμε τις αληθινές προθέσεις του εχθρού σχετικά με τον πλανήτη μας. Αυτή τη στιγμή κατασκευάζουν μια συσκευή πλανητικού ελέγχου βαρύτητας, από ό,τι πληροφορήθηκα. Φυσικά, αυτό σημαίνει ότι οι εξωγήινοι σκοπεύουν να προσαρμόσουν τη βαρύτητα της γης και να αλλάξουν την ατμόσφαιρά τους σύμφωνα με τις δικές τους απαιτήσεις. Έχουν σκοπό να μείνουν. Θέλουν να κατασκευάσουν έναν αντιδραστήρα ελέγχου της βαρύτητας που θα λειτουργεί με βαρύ είδωρ, να αλλάξουν τη χημική σύνθεση του αέρα για να μην είναι υποχρεωμένοι να φορούν τις ειδικές προστατευτικές στολές της μετακινήσης τους πάνω στη γη. Τα πρώτα τεστ έχουν δείξει ότι το δικό τους φυσικό περιβάλλον θα είναι θανατηφόρο για τον άνθρωπο. Αν επιτύχουν, η ανθρωπότητα θα εξαφανιστεί από τη γη. Αυτό είναι απίστευτο, κύριε! Είναι δυνατόν ποτέ να γίνει αυτό? Σίγουρα πρόκειται περί λάθους. Βιάστηκαν να βγάλουν συμπεράσματα. Και πώς είστε τόσο σίγουροι ότι δεν παρερμηνεύετε τα δεδομένα? Δεν καταλήξαμε σε αυτό το συμπέρασμα μόνο από τα στοιχεία που συνέλεξε αυτή η αποστολή. Αναλύσαμε τον αέρα. Ελεγχόμενη υπόγεια ουδέτερη δραστηριότητα παρατηρήθηκε, καθώς και ηφαιστειακή σεισμική έξαρση. Για πρώτη φορά στην ιστορία της επιστήμης παρατηρήθηκε ένα φωτεινό τόξο στο νότιο ημισφαίριο. Κάθε ανώμαλο φαινόμενο που καταγράφεται στα όργανά μας μπορεί να αποδοθεί στις δοκιμές για τον έλεγχο της βαρύτητας. Φοβάμαι πως αυτή είναι η μοναδική λογική εξήγηση. Αν θέλουν τη γη, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν κι άλλοι από αυτούς στο άστρο του τρόμου. Ο εξωγήινος πληθυσμός που βρίσκεται πάνω σε αυτό το δορυφόρο πρέπει να υπερβαίνει τα 2 εκατομμύρια. Η λογική εξήγηση είναι ότι ο πατρικός τους ο πλανήτης δεν είναι πια κατοικήσιμος. Αν δεν μπορούμε να τους αφήσουμε και να έρθουν να τα πάρουν όλα, η γη είναι η πατρίδα μας. Σωστά. Πρέπει να βρούμε τρόπο να τους σταματήσουμε. Συμφωνώ απολύτως.
Κατά τη γνώμη μου, μόνο ένας τρόπος υπάρχει για να τους σταματήσουμε. Πρέπει να φροντίσουμε να μην κατασκευαστεί αυτός ο αντιδραστήρας ελέγχου βαρύτητας. Πρέπει να καταστρέψουμε όλες τις εχθρικές βάσεις που ασχολούνται με αυτό το έργο. Με συγχωρείτε, Αρχηγέ. Αυτό σημαίνει ότι το υποβρύχιο Κεραυνός πρέπει να αναβάλει την αποστολή του στη Βερμούδα. Ναι, βέβαια. Σύμφωνα με τις αναφορές που έχουμε, τα πιο πολλά έργα για τον αντιδραστήρα εκτελούνται στα νησιά του Νότιου Ειρηνικού. Πρέπει να εντοπίσουμε όλες τις βάσεις του εχθρού και να τις καταστρέψουμε τη μια μετά την άλλη. Μα, Αρχηγέ, θα χρειαστούμε πολύ καιρό γι' αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλά νησιά στο Νότιο Ειρηνικό. Χιλιάδες νησιά. Πολύ σωστά, Καπίλα. Αν κινηθούμε γρήγορα και συστηματικά, μπορούμε να πετύχουμε. Πρέπει όλοι να συμφωνούμε ότι δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Πολύ καλά. Η ακαθαριστική επιχείρηση πρέπει να αρχίσει αμέσως. Προορισμός μας είναι τώρα ο Ειρηνικός, λίγο πιο νότια από τον Ισημερινό. Τα νησιά Κίλμπερ. Ξεκινάμε αμέσως. Το υποβρύχιο Κεραυνός πρέπει να πετύχει αν θέλουμε να επιβιώσει η ανθρώπινη φυλή. Πλοηγέ προς όλο ταχώς. Βρισκόμαστε στο έτος 2052. Η Ομοσπονδία των Εθνών της Γης κυβερνά όλο τον κόσμο. Η ειρήνη βασίλευε στον κόσμο και όλα τα έθνη ευημερούσαν, ώσπου από το μακρινό διάστημα ήρθε το άστρο του τρόμου, ένας δορυφόρος που μετέφερε τη δύναμη του θανάτου. Μοναδική ελπίδα στη γη, στην πάλη της με τους εξωγήινους, είναι το μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου, το υποβρύχιο Κεραυνός. Το έτος 2052, η Ομοσπονδία των Εθνών της Γης κυβερνά ολόκληρο τον κόσμο. Επιτέλους η ανθρωπότητα έχει μάθει να ζει ειρηνικά. Αλλά τότε από το μακρινό διάστημα έρχεται το άστρο του τρόμου. Ένας γιγαντιαίος δορυφόρος που μεταφέρει τη δύναμη θανάτου. Ένα στρατό προσφύγων από τον νεκρό πλανήτη Γκόθαμ. Στην πρώτη της γενική επίθεση η δύναμη θανάτου αφανίζει το 90% του πληθυσμού της Γης. Ένας στρατός κατοχής δημιουργεί ένα δίκτυο θαλασσίων οχυρών, τα οποία παρασκευάζουν επίσης και βαρύ είδωρ, τη βασική πηγή ενέργειας των εξωγήινων. Το άστρο του τρόμου έχει τεθεί σε τροχιά γύρω από τη γη για να υπενθυμίζει ότι οι εξωγήινοι ήρθαν για να μείνουν. Η μόνη ελπίδα της γης ενάντια στην ολοκληρωτική κυριαρχία της δύναμης θανάτου είναι το μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου, το υποβρύχιο Κεραυνός. Το υποβρύχιο Κεραυνός με κυβερνήτη τον πλοίαρχο Νόα και την ομάδα Κεραυνός, το νερό πλήρωμα της μικρής αστραπής αδελφού πλοίου του υποβρύχιου Κεραυνός, προσπαθούν απεγνωσμένα να εμποδίσουν τους εξωγήινους να αλλάξουν τη βαρύτητα και την ατμόσφαιρα της γης σύμφωνα με τις δικές τους ανάγκες. Το υποβρύχιο Κεραυνός περιπολεί συστηματικά τον ειρηνικό, καταστρέφοντας όλες τις βάσεις της δύναμης θανάτου που ασχολούνται με την κατασκευή του αντιδραστήρα ελέγχου βαρύτητας, έργο πολύ δύσκολο ακόμα και για το υποβρύχιο Κεραυνός. Ετοιμάσου να αλλάξεις πορεία προς τα βορειοδυτικά. Βεβαίως, Αρχηγέ. Μπορώ να ρωτήσω γιατί αλλάζουμε πορεία? Εντοπίσαμε έναν εχθρικό ανιχνευτή που δεν λειτουργεί σωστά. Α, κατάλαβα. Θα νομίζουν ότι κρατάμε την ίδια πορεία, ενώ εμείς θα έχουμε. Ενώ εμείς θα έχουμε τελείως διαφορετική πορεία. Εντάξει, θα μας χάσουν. Αλλαγή πορείας προς τα βορειοδυτικά.
στρατηγέ Γκάλφ, είναι αλήθεια. Καταστράφηκαν όλες οι βάσεις μας στα νησιά Μάρσαλ. Μάλιστα, στρατηγέ Ζη. Και όχι μόνο αυτό, οι γήινοι έμαθαν για το σχέδιό μας να αλλάξουμε τη βαρύτητα της γης. Ο Ναύαρχος Ζόγγελ είναι ο διοικητής των δυνάμεων μας ειρηνικού, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και ο Σμήναρχος Λούπους, ο διοικητής των αεροπορικών μας δυνάμεων, έχει χάσει τα μισά του καταδιοκτικά. Με λύπη μου το λέω εξοχότατε, αλλά έχω χάσει κάθε εμπιστοσύνη για τον Ζόγγλ και για τον Λούπους. Ισχυρίζονται ότι δεν έχουν την απαραίτητα όπλα για να βυθίσουν το υποβρύχιο κεραυνός, αλλά εγώ νομίζω ότι φταίει η κακή στρατηγική τους. Αν ήμουν εγώ κυβερνήτης της γης όπως εσύ, δεν θα βιαζόμουν να τους κατηγορήσω. Γκάλφ, αυτοί οι δύο είναι εφισταμένοι, σου δίνουν αναφορά κατευθείαν σε σένα. Κάθε στρατηγική που χρησιμοποιούν πρέπει πρώτα να περάσει από τη δική σου έγκριση. Έτσι δεν είναι, στρατηγέ Γκάλφ? Μα εξοχότατε, δεν είπα ότι είναι ανίκανοι. Τότε τι ακριβώς είπες? Αξιοχότατε, απλώς προτείνω να τους μεταθέσουμε. Μπορούμε να τους στείλουμε σε κάποια άλλη ζώνη και να τους αντικαταστήσουμε. Μπορεί να αναλάβει ο Ναύαρχος Μπορ. Η πρότασή σου απορρίπτεται. Βεβαίως ο Ζόγγελ φέρει κάποιο μέρος της ευθύνης για την πενιχρή απόδοσή μας στη ζώνη του ειρηνικού. Αλλά το κύριο βάρος της ευθύνης πέφτει επάνω σου, Γκάλφ. Εξοχότατε. Η εξόντωση των γήινων είναι αποκλειστικά δική σου ευθύνη. Φρόντισε να φέρεις εις πέρα στην αποστολή σου. Μάλιστα. Ο στρατηγός είναι δυσαρεστημένος, κύριε κυβερνήτα. Γεια σου, Μπορκ. Έχεις δίκιο, ο ηγέτης μας είναι δυσαρεστημένος. Αλλά θα το αλλάξουμε αυτό. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να διορίσω εσένα γενικό διοικητή των δυνάμεων του ειρηνικού. Θέλετε να σας απαλλάξω από αυτό το ενοχλητικό υποβρύχιο κεραυνός? Ακριβώς. Ο Ζόγγλ και ο Λούπους απέδειξαν ότι δεν είναι άξιοι για μια τέτοια αποστολή. Θέλω κάποιον στον οποίο να μπορώ να βασίζομαι, να είσαι σίγουρος. Ελπίζω να τα καταφέρετε, κύριε κυβερνήτα. Θα τα καταφέρω, μην ανησυχείς. Κύριε Πλοίαρχε, Ναι, τα σύννεφα διαλύθηκαν. Αν μείνουμε στην επιφάνεια, υπάρχει πιθανότητα να μας εντοπίσουν. σωστά. Αν θα καταδυθούμε αμέσως και θα συνεχίσουμε την πορεία μας προς τα νότια. Βέμπερ, κατάδυση σε βάθος 400 ποδών. Ελήφθη. Κατάδυση. Συνέχιση πορεία σε βάθος 400 ποδών. Βάθος 400 ποδών, αρχηγέ. Οι μηχανές εντάξει, το σύστημα υποβρύχιας πλεύσης εντάξει. Πολύ ωραία. Διατηρούμε το παρόν βάθος και συνεχίζουμε την πορεία 156 προς νότον. Μάλιστα, κύριε Πλοίαρχε, πορεία 156 σταθερά προς νότον. Η δύναμη θανάτου σίγουρα θα νομίζει ότι εξακολουθούμε να προχωράμε προς τα βόρεια, έτσι δεν είναι, Καπτονά? Αυτό ελπίζω κι εγώ, Σπέσερ, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Είναι τόσο ανόητη. Καπίλα! Καπίλα, περίμενε, κάνεις λάθος. Τι συμβαίνει? Αρχηγέ, εμείς θέλουμε να φύγουμε από το πλοίο. Γιατί, Καπίλα? Αρχηγέ, δεν έχουμε δουλειά εδώ. Η θέση μας είναι στο σπίτι μας, στο Gypsy Atoll, σαν αντρόγινο που είμαστε. Καπίλα, γνωρίζω τα αισθήματά σου για την Τάρα, αλλά πρέπει να ξέρεις ότι δεν μπορείτε να πάτε πίσω στο νησί. Έχει καταστραφεί. Βομβαρδίσαμε την εχθρική βάση εκεί πέρα. Το ξέρουμε αυτό, αρχηγέ. Κατάλαβα. Θέλεις να ξαναχτίσεις το σπίτι σου, Καπίλα? Ναι, αρχηγέ. Θέλουμε να προσπαθήσουμε. Είσαι τόσο σίγουρος, Καπίλα? Καπίλα, τίποτα δεν έχει μείνει εκεί. Μια ολόκληρη ζωή θα πρέπει να χτίζεις, το ξέρεις αυτό. Γιατί πρέπει να πας? Αυτός είναι ο λόγος. Θυμάμαι, το έχω ξαναδεί αυτό. Καπίλα! Ναι, στην αναγνωριστική αποστολή. Ναι, εκεί το βρήκα. Ήταν τον πατέρα μου. Το φορούσε όταν οι πρώτες μονάδες της δύναμης θανάτου αποβιβάστηκαν στο Gypsy Atoll. Πατέρα! Δεν μπορείς να πας στα χωράφια τώρα. Οι εισβολείς θα σε σκοτώσουν. Αν μείνω εδώ, γέ μου, η σοδιά μου θα καταστραφεί τελείως. Μα τι σημασία έχει αυτό, πατέρα? Όταν φύγουν οι εισβολείς θα φυτέψουμε πάλι από την αρχή. Όχι, δεν έχω μάθει να κάνω έτσι, γέ μου. Είμαι αγρότης. Αυτές οι καλλιέργειες είναι το ψωμί μου, το σπίτι μου, η ζωή μου. Αν θέλουν να τις καταστρέψουν, θα πρέπει να με καταστρέψουν και εμένα μαζί τους. Αλλά εσύ θα συνεχίσεις. Δεν το ξαναείδα ποτέ. Και όταν βρήκα αυτό το κοχύλι, κατάλαβα ότι ήταν σημάδι. Γι' αυτό έχω καθήκον να επιστρέψω στο Gypsy Atoll. Κιτάρα θέλει να έρθει μαζί μου.
Πατέρα. Πατέρα. Κόλλη, πήγαινε στο κέντρο έρευνας, στο υποβρύχιο θανάτου. Πατέρα. Πατέρα. Αρχηγέ, σας παρακαλώ, αρχηγέ, αφήστε τους να πάνε στο νησί. Ίσως ήταν ένα είδος σημάδι που βρήκε αυτό το κοχύλι. Το ίδιο είχε συμβεί και σε μένα. Το υποβρύχιο κεραυνός απάλαξε τα νησιά Μάρσαλ από τη δύναμη του θανάτου. Τώρα ίσως η δύναμη της αγάπης μπορέσει να κάνει τα πράγματα όπως ήταν πρώτα. Λυπάμαι, όχι. Μα αρχηγέ. Αποκλείεται. Θα είναι πολύ επικίνδυνο για αυτούς. Επικίνδυνο. Ακριβώς. Έχουμε εξοντώσει τις εχθρικές δυνάμεις εκεί, σωστά. Αλλά από ό,τι ξέρουμε, ο εχθρός σκοπεύει να στείλει νέες μονάδες εκεί. Αν ανακαταλάβουν τα νησιά Μάρσαλ, δεν μπορώ να εγγυηθώ για την ασφάλεια του Καπίλα και της Τάρα. Ελπίζω να καταλαβαίνεις τη θέση μου, Καπίλα. Μα αρχηγέ, αν επιστρέψει ο εχθρός, θα κρυφτούμε στην υπόγεια σπηλιά. Σωστά, αρχηγέ, θα είναι ασφαλής μέσα στη σπηλιά. Όχι, αυτό δεν είναι αρκετό. Καπίλα, είναι καλύτερα να μείνετε εδώ μαζί μας και οι δυο σας. Αρχηγέ, σας παρακαλώ, αφήστε μας να φύγουμε. Θέλουμε να κάνουμε το Gypsy Atoll όπως ήταν πρώτα. Ωραίο. Πράσινο και όμορφο. Θέλουμε να ξαναδούμε τη θάλασσα γεμάτη τροπικά ψάρια, τη γη γεμάτη φοινικόδεντρα και ωραία λουλούδια. Έτσι όπως ήταν πρώτα. Πριν μας έρθουν οι εισβολείς. Μακάρι να μπορούσα να εκπληρώσω την επιθυμία σου, Καπίλα, αλλά σαν κυβερνήτη σου φοβάμαι ότι δεν μπορώ να το επιτρέψω. Αρχηγέ, σας παρακαλώ. Καπίλα, μην προσπαθείς να το πεις άδικα, δεν πρόκειται να τον κάνεις αλλάξει. Άσε να προσπαθήσω. Αρχηγέ, πρέπει να αφήσετε την Τάρα και τον Καπίλα να γυρίσουν στο Gypsy Atoll. Η ζωή δεν έχει κανένα νόημα για αυτούς όταν ζουν κάπου αλλού. Δεν το καταλαβαίνετε αυτό. Ή μήπως η αφοσίωση στο καθήκον σας τύφλωσε τόσο, ώστε δεν βλέπετε ποιο είναι το καλό τους, όπως είχε γίνει και την άλλη φορά. Είχα έναν πατέρα κάποτε. Ήταν καλός, τρυφερός και στοργικός. Και τον έχασα για πάντα αυτόν τον πατέρα. Αρχηγέ. Άννη, κόρη μου. Η Άννη έχει γίνει ένα πολύ υπεύθυνο παιδί. Πρέπει να προσέχει πολύ τους αδελφούς της. Ήταν αναγκασμένη να γίνει υπεύθυνη, καλέ μου. Εγώ μπαίνω στο νοσοκομείο κάθε τόσο και εσύ βρίσκεσαι στη θάλασσα για τους πιο πολλούς μήνες του χρόνου. Αγάπη μου. Ναι, καλέ μου. Μου ζήτησαν να λάβω μέρος σε μια άκρως απόρριτη αποστολή. Αυτό σημαίνει ότι θα λείψω για πολύ καιρό από το σπίτι μας. Καταλαβαίνω. Αγάπη μου, μια και μόνο λέξη σου και δεν θα δέχτω να πάω. Αν δεν ήταν τόσο σημαντική αυτή η αποστολή, ούτε καν θα το σκεφτόμουν. Μα αφού είναι τόσο σημαντική αυτή η αποστολή, τότε πρέπει να τη δεχτείς. Και εγώ θα γίνω καλά και όταν γυρίσεις πίσω θα γίνουμε πάλι όπως πρώτα. Για ένα χρόνο δεν θα μπορέσω να πάρω ούτε μια μέρα άδεια. Καταλαβαίνω, θα τα καταφέρουμε. Έχω την Άννη και τα αγόρια μας για παρηγοριά και ίσως σε κανένα χρόνο να μπορέσω να νικήσω την αρρώστια μου. Λυπάμαι. Μη λες τίποτα, καλέ μου. Το ήξερα ότι δεν θα ήσουν για πάντα μαζί μου όταν σε παντρεύτηκα. Καπετάνιε Νόα. Κρόγκαν εσύ. Ναι, αρχηγέ. Έλα μέσα. Λοιπόν. Αρχηγέ, ήρθα να δω αν χρειαζόσαστε τίποτα, αρχηγέ, αυτό μόνο. Πες μου, Γκρόγκαν. Ναι, αρχηγέ. Νομίζεις ότι είμαι ψυχρός και ανέστητος? Όχι, αρχηγέ, ποιος σας το πει αυτό? Η κόρη μου η Άννη. Η Άννη, μα γιατί τι έγινε? Νομίζει ότι είμαι σκληρός που δεν αφήνω την Τάρα και τον Καπίλα να γυρίσουν στο Gypsy Atoll. Πιστεύει ότι η αφοσίωσή μου στο καθήκον με έχει κάνει απάνθρωπο. Και συνέχεια σκέφτομαι πως ίσως έχει δίκιο.
Παίρνω τις ευθύνες μου πολύ σοβαρά. Ίσως έχω χάσει την επαφή μου με τη ζεστή και ιστορική πλευρά του εαυτού μου. Είναι μια σκέψη που δεν μ' αρέσει καθόλου. Μου είναι πολύ δυσάρεστο αυτό, Κρόγκαν. Μην ανησυχείτε, Αρχηγέ. Πήρατε τη σωστή απόφαση. Σαν κυβερνήτης δεν είχατε άλλη επιλογή. Σαν κυβερνήτης ναι, αλλά σαν άνθρωπος δεν ξέρω. Ναι. Αρχηγέ, ο Καπίλα και η Τάρα εξαφανίστηκαν. Δεν τους βρίσκουμε. Καλά, έρχομαι αμέσως. Δεν φάνηκαν πουθενά, Γουέμπερ. Εσύ φταίς για όλα. Δεν τους άφησες να φύγουν και έτσι τώρα... Φτάνει, Άννη. Τα λες αργότερα με τον κυβερνήτη. Κοιτάξτε στο νοσοκομείο. Κοιτάξτε, μα δεν είναι εκεί, αλλά πρέπει να είναι ακόμα πάνω στο πλοίο. Πρέπει να κρύβονται κάπου έξω από το οπτικό πεδίο που έχουν οι κάμερές μας. Ναι, αλλά πού όμως? Το πλοίο αυτό είναι τεράστιο, μην το ξεχνάτε. Εδώ είναι. Κρύβονται μέσα στο σωλήνα μιας τορπίλης. Καπίλα! Τάρα! Μας κάνατε και τρομάξαμε. Γιατί, Καπίλα? Πρέπει να είστε πολύ αποφασισμένοι. Λοιπόν, μπορείτε να πάτε πίσω στο νησί σας. Δεν μπορώ να είμαι πια εμπόδιο στο δρόμο σας εγώ. Μα Αρχηγέ, δεν πρέπει να φύγουνε, δεν πρέπει. Έλα εδώ. Αρχηγέ, δεν πρέπει. Ξέρετε πόσο επικίνδυνο είναι, ξέρετε. Κρόγκαν, αν δεν τους αφήσω να φύγουν τώρα θα τους κάσουν με την πρώτη ευκαιρία που θα βρουν. Τι να κάνω, πες μου λοιπόν. Μήπως πρέπει να τους φυλακίσω? Νομίζω ότι το πιο λογικό είναι να τους αφήσουμε να φύγουν και να τους ευχηθούμε καλή τύχη. Πού είναι ο μάγειρας? Τον είδε κανείς? Ο μάγειρας πιάσει τις διαταγές σας. Πέστε μου τι επιθυμείτε, Αρχηγέ. Είχες πει ότι εκτός από το να μαγειρεύεις ξέρεις και να παντρεύεις, έτσι δεν είναι? Μα βεβαίως, Αρχηγέ, ξέρω να παντρεύω. Δίνω ιερό όρκο γι' αυτό. Ωραία. Θέλω να παντρέψεις αμέσως την Τάρα και τον Καπίλα. Πολύ ευχαρίστως. Χαίρομαι που μου δίνετε αυτό το προνόμιο, Αρχηγέ. Για πες μου, έχεις παντρέψει πολλούς ως τώρα? Κανένα δεν έχω παντρέψει, αλλά το έχω δει τόσες πολλές φορές στο σινεμά που τα έχω μάθει απ' έξω τα λόγια, κυρία. Πες στο Γουέμπερ να αλλάξει πορεία προς το Gypsy Atoll. Εντάξει, Αρχηγέ, είναι πολύ ωραίο αυτό. Λοιπόν, μπορούμε να αρχίσουμε. Αγαπητοί μου φίλοι, μαζευτήκαμε εδώ σήμερα και τα λοιπά και τα λοιπά. Καπίλα, αγαπάς την Τάρα? Τι αγαπώ? Τάρα, αγαπάς τον Καπίλα σήμερα και για όλη τη ζωή, παιδί μου, τον αγαπάς? Τον αγαπώ. Τότε είμαστε έτοιμοι για τη Βέρα. Έχεις τη Βέρα μαζί σου, Καπίλα? Όχι, δεν έχουμε βέρες μαζί μας, δεν έχουμε. Πώς, δεν υπάρχει Βέρα? Μα τι γίνεται τώρα, το βιβλίο με τις συνταγές δεν λέει τίποτα. Το κοχύλι μου, γίνεται τίποτα με αυτό, κύριε? Θαυμάσια. Πέρασέ τη στο λαιμό και είσαστε αντρόγινο. Μπράβο να ζήσεις. Συγγνώμη, Αρχηγέ. Πλησιάζουμε στο Gypsy Atoll. Θέλετε να έρθετε στη γέφυρα, μήπως? Έρχομαι αμέσως. Ευχαριστώ, Γομπέρ. Εντάξει, πες, ας δούμε τι έχουμε. Η κατάσταση δεν έχει αλλάξει από τότε που βομβαρδίσαμε το νησί, Αρχηγέ. Καμιά δραστηριότητα του εχθρού. Ωραία. Ανάδυση μέχρι το ύψος της γέφυρας. Οι μηχανές να σταματήσουν. Ραντάρ να προσέχεις για οποιαδήποτε κίνηση. Ναι, Αρχηγέ.
εντάξει. Εντάξει, είστε έτοιμοι. Αυτά τα τρόφιμα θα σας φτάσουν για αρκετές μέρες. Βάλαμε μέσα εργαλεία και σπόρους για να αρχίσετε τις καλλιέργειές σας. Θα μου λείψετε και οι δυο. Θα μου λείψετε πολύ. Από όλους μας θα λείψετε. Αντίο, Κόλλιν. Αντίο, Κάπτεν Κάρτερ. Θα σκεφτόμαστε πολύ συχνά. Μη σε νοιάζει. Θα συναντηθούμε πάλι. Πηγαίνετε τώρα. Έχετε γεια, λοιπόν. Στο καλό και καλή σας τύχη, παιδιά. Αντίο, Κόλλιν, αντίο σας. Αντίο και πέστε ευχαριστώ στον Κάπτεν Νόα από μέρους μας. Εντάξει, θα το πούμε. Γεια σας. Γεια Καλό. Γεια. Δύο. Γεια. Γεια σας. σας. Έτσι που τους βλέπω να φεύγουν, μεγαλώνει η επιθυμία μου να συντρίψω μια και καλή τη δύναμη θανάτου. Σε καταλαβαίνω απόλυτα, Μπέντον. Λοιπόν, πίσω στις θέσεις σας τώρα, έτοιμοι για αναχώρηση, κύριοι. Στις θέσεις σας, έτοιμοι για κατάδυση. Δηλαδή, κύριε Ναύαρχε, σκοπεύει να στείλει το μεγαλύτερο μέρος του στόλου στον Ινδικό ωκεανό. Ακριβώς, Λούμπους. Η διαταγή ήρθε από τον ίδιο τον Γκόλφ. Να ανήκουστο, προσπαθήστε να τον μεταπείσετε. Δεν ακούει τίποτα. Λέει ότι ο διαστημικός ανιχνευτής εντόπισε το υποβρύχιο κεραυνός να κατευθύνεται προς βορρά. Φοβάται ότι ο στόχος του είναι το αρχηγείο Μαστική, στην περιοχή της ερήμου Σαχάρας. Αυτό είναι παράλογο. Το υποβρύχιο κεραυνός εξακολουθεί να βρίσκεται κάπου στο νότιο Ωστόσο, ειρηνικό. εσύ έχεις τις διαταγές σου. Δεν έχω σκοπό να υπακούσω σε τέτοιες διαταγές. Χρειάζομαι αυτές τις Δεν δυνάμεις. καταλαβαίνω, Λούμπους, αλλά θα σε συμβουλεύω να μην κάνεις κάτι για το οποίο ίσως μετανιώσεις αργότερα. Θα ζητήσω να μιλήσω με τον ίδιο τον Γκάλφ, κύριε Ναύαρχε. Λούπους, θα χάσεις την ώρα σου. Ήδη προσπάθησα εγώ. Αυτός ο νόητος ο Γκάλφ σ' αφήνει να ξεφύγεις μέσα από τα χέρια του, κεραυνέ. Μα εγώ δεν θα σ' αφήσω. Μια μέρα θα πάρω την εκδίκησή μου. Το ορκίζομαι. Βρισκόμαστε στο έτος 2052. Η Ομοσπονδία των Εθνών της Γης κυβερνά όλο τον κόσμο. Η ειρήνη βασίλευε στον κόσμο και όλα τα έθνη ευημερούσαν, ώσπου από το μακρινό διάστημα ήρθε το άστρο του τρόμου, ένας δορυφόρος που μετέφερε τη δύναμη του θανάτου. Μοναδική ελπίδα στη Γη, στην πάλη με τους εξωγήινους, είναι το μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου. Το υποβρύχιο κεραυνός. Το έτος 2052. Η Ομοσπονδία Εθνών της Γης κυβερνά ολόκληρο τον κόσμο. Επιτέλους η ανθρωπότητα έχει μάθει να ζει ειρηνικά. Αλλά τότε από το μακρινό διάστημα έρχεται το άστρο του τρόμου, ένας γιγαντιαίος δορυφόρος που μεταφέρει τη δύναμη θανάτου, ένα στρατό προσφύγων από τον νεκρό πλανήτη Γκόθαμ. Στην πρώτη της γενική επίθεση, η δύναμη θανάτου αφανίζει το 90% του πληθυσμού της Γης. Ένας στρατός κατοχής δημιουργεί ένα δίκτυο θαλάσσιων οχυρών, τα οποία παρασκευάζουν επίσης και βαρύ είδωρ. Τη βασική πηγή ενέργειας των εξωγήινων. Το άστρο του τρόμου έχει τεθεί σε τροχιά γύρω από τη Γη για να υπενθυμίζει ότι οι εξωγήινοι ήρθαν για να μείνουν. Η μόνη ελπίδα της Γης ενάντια στην ολοκληρωτική κυριαρχία της δύναμης θανάτου είναι το μυστικό όπλο του Υπουργείου Πολέμου, το υποβρύχιο κεραυνός. Το υποβρύχιο κεραυνός με κυβερνήτη τον πλοίαρχο Νόα και η ομάδα κεραυνός, το νεαρό πλήρωμα της μικρής αστραπής, αδελφού πλοίου του υποβρύχιου κεραυνός, μόλις έχουν αποχαιρετήσει την Τάρα και τον Καπίλα, τους νεαρούς νεόνυφους που επέστρεψαν στο πατρικό τους νησί, το Τζίφι Ατόλ, ελπίζοντας να αποκαταστήσουν την παλιά του ομορφιά μετά την εισβολή της δύναμης θανάτου. Το υποβρύχιο κεραυνός προχωρεί τώρα προς τα νησιά Γκίλμπερτ.
Εν τω μεταξύ, στο αρχηγείο ειρηνικού της δύναμης θανάτου, ο ναύαρχος Ζόγγελ ενημερώνει τον Σμήναρχο Λούπου σχετικά με τη διαταγή του κυβερνήτη της γης Γκάλφ για τη μετακίνηση του μεγαλύτερου μέρους του στόλου του ειρηνικού προς τον Ινδικό ωκεανό. Ο Λούπους, διοικητής αεροπορικών δυνάμεων της πολεμικής ζώνης ειρηνικού, εξοργίζεται με αυτή τη διαταγή. Η δίψα του για εκδίκηση κατά του υποβρύχιου Κεραυνός είναι αφόρεστη. Έλα λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Τώρα πρόσεξε. Έτσι. Πρόσεξε να μπροστά τώρα. Έλα το πετυχες. Έλα λίγο ακόμα για το πετυχες. Και κοίτα, δώσ' του τώρα. Αυτός είσαι. Άραγε που να είναι ο Καπίλα και η Τάρα. Είναι η πέμπτη φορά που ρωτάς. Και λοιπόν. Αφού ανησυχείς τόσο πολύ, θα έπρεπε να έχεις πάει μαζί τους και όχι να γκρινιάζεις, καημένε. Έλα, πλάκα σου κάνω. Εξαλλού, ξέρω ότι είναι αυτό που σου λείπει, η πολυνησιακή μαγειρική της Τάρα. Γελάτε όσο θέλετε εσείς. Αλλά αν δεν είχαμε αυτό τον πόλεμο, θα πήγαινα μαζί τους σε αυτό το νησί. Θα μελετούσα την υδρόβια φύση εκεί και θα ζούσα ευτυχισμένος, αμέ. Ναι, κι εγώ αν δεν είχαμε αυτό τον πόλεμο, θα ήθελα να πάω αν μπορούσα. Σταματήστε αμέσως. Δεν έχει κανένα νόημα να το σκέφτεστε αυτό. Έχουμε πόλεμο και ώσπου να τον κερδίσουμε δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε τίποτα άλλο. Κύριε Πλήρχε, σκοπεύετε να συνεχίσετε την πορεία προς νότο? Ναι, Ντομίνγκο, γιατί? Δεν μπορώ να το εξηγήσω, έχω ένα προαίσθημα. Ένα προαίσθημα ότι κάποια καταστροφή μπορεί να συμβεί. Έχω κι εγώ το ίδιο προαίσθημα. Αρχηγέ, έχω μια αλόκοτη ένδειξη στο νότιο τομέα. Ποια είναι η παρούσα θέση μας, Βέμπερ? Τεταρτημόριο λάμδα, σημείο νη 33, αρχηγέ. Προχωρούμε προς τα νότια με ταχύτητα κανονική 1-6-5. Καλώς. Θα εξαπολύσουμε έναν θαλάσσιο ανιχνευτή, Σπέσερ. Μα αρχηγέ, δεν έχουμε κάλυψη από σύννεφα. Αν ο εχθρός εντοπίσει τον ανιχνευτή μας, τότε θα μπορέσει να συμπεράνει για τη θέση μας. Αν συμβεί κάτι στο θαλάσσιο ανιχνευτή, θα αναλάβουμε δράση διαφυγής. Ετοιμάστε το θαλάσσιο ανιχνευτή. Στόχος στα νησιά Γκίλμπερ. Ρύθμισε τον στη μεγαλύτερη εμβέλεια, Σπέσερ. Ο ανιχνευτής έτοιμος για εκτόξευση, αρχηγέ. Τώρα, Σπέσερ. Εκτοξεύστε το θαλάσσιο ανιχνευτή. Βάλτε τη μετάδοση στην οθόνη, παρακαλώ. Αλλάξτε πορεία σε 1-3-8. Αλλαγή πορείας ανιχνευτή σε 1-3-8. Καπετάνιε, τι είναι αυτό? Δώσε μας ένα κοντινό, Σπένσερ. Ναι, αρχηγέ. Πρέπει να εντόπισαν το θαλάσσιο ανιχνευτή, αρχηγέ. Τον εξαφάνισαν από τον ουρανό. Φαίνεται ότι χρησιμοποίησαν ένα αέριο πύραυλο. Μάλιστα, παίξε πάλι το βίντεο της λήψης που είχαμε, Σπέσερ. Αμέσως, αρχηγέ. Κάνε μεγέθυνση, Σπέσερ. Πώς το βλέπεις? Σε φορτηγό μου φαίνεται, αρχηγέ. Και αυτός ο αγωγός πρέπει να είναι ανελκυστήρας σε τροχιά. Πρέπει να συνδέει το άστρο του τρόμου με τη γη. Θα είναι η οδός εφοδιασμού των εξωγήινων. Ένας ελκυστήρας 36.000 χιλιόμετρων. Λέτε να τον καταστρέψουμε, αρχηγέ? Φυσικά, αλλά δεν θα είναι εύκολο. Αυτός ο αγωγός είναι πελώριος. Το ίδιο και η βάση πάνω στην οποία έχει χτιστεί. Εχθρικός στόλος πλησιάζει από αριστερά, κύριε Πλοίαρχε. Ίσως έχουμε προβλήματα. Πώς? Κατάδυση Weber στα 2.000 πόδια. Σιωπηλή πορεία. Εντάξει, αρχηγέ. Κατάδυση στα 2.000 πόδια. Εμφανίστηκαν εχθρικά πλοία. Όλο το πλήρωμα σε θέσεις μάχης. Εντάξει, ομάδα Κεραυνός, ξεκινάμε. Θέση του εχθρού, παρακαλώ, Meriwether. Έχουν αλλάξει πορεία, αρχηγέ. Πρέπει να μας έχουν εντοπίσει. Έρχονται κατευθείαν επάνω μας. Αρχηγέ, εχθρικά πλοία πλησιάζουν από τα αριστερά με ταχύτητα. Ετοιμαστείτε να επιτεθούμε και από τις δύο πλευρές.
Μα αρχηγέ, ακόμα κι αν εντόπισαν τον ανιχνευτή μας, πώς μπόρεσαν και αντέδρασαν τόσο γρήγορα και με τόσα πολλά πλοία? Αυτός ο ανελκυστήρας έχει μεγάλη σημασία για αυτούς. Τα πλοία τους είναι εδώ για να τον προστατεύουν. Είσαι βέβαιος ότι είναι το υποβρύχιο κεραυνός? Κοντρόλ αποστολής προς τόλο. Περικυκλώστε το υποβρύχιο κεραυνός. Ετοιμαστείτε για επίθεση. Αρχίστε τα πυρά! Καταιγισμός από τορπίλες, αρχηγέ! Έρχονται κατά πάνω μας από όλες τις πλευρές μας! Βέμπερ, ενεργοποίησε τη στιγμή μια κατάδυση. Μα αρχηγέ, γιατί να το ρισκάρουμε? Είμαστε ήδη σε βάθος 2.000 ποδών. Θα καταδειχθούμε όσο αντέχει το πλοίο, Βέμπερ. Ναι, αρχηγέ. Αρχηγέ, φτάσαμε στο οριακό σημείο. Αν πάμε πιο βαθιά, το πλοίο θα σκάσει. Πού είναι αυτές οι τορπίλες? Είναι ανιχνευτικές τορπίλες, αρχηγέ. Μας πλησιάζουν συνεχώς. Σπένσερ, να εξαπολύσεις αμέσως τους πυράβλους. Μάλιστα, αρχηγέ. Πυροδότηση παραπλανητικών πυράβλων. Πώς? Τι γίνεται τώρα? Ποιο απ' όλα είναι το πραγματικό υποβρύχιο? Αδύνατο να ξέρουμε. Όλες οι συντεταγμένες του σόναρ είναι ίδιες, κύριε Σπινάρχε. Αργά ή γρήγορα θα εξαντλήσουμε όλα τα κόλπα σου, κεραυνέ. Το ελπίζω ειλικρινά κι εγώ, Σμινάρχε. Δεν ανησυχείτε, κυρία Ναύαρχε, έχουμε κι εμείς λίγα δικά μας κόλπα, δεν θα μας ξεφύγουν τόσο εύκολα. Όλες οι εχθρικές τορπίλες εξουδετερώθηκαν, αρχηγέ. Σταδιακή ανάδυση σε βάθος 2.000 ποδών, Βέμπερ. Μάλιστα, αρχηγέ. Μα τι συμβαίνει? Δεν υπάρχει καμιά απολύτως δραστηριότητα του εχθρού. Λέτε να μας έχουν χάσει, αρχηγέ? Όχι, Σπένσερ, είναι έξυπνοι. Δεν την παθαίνουν και τόσο εύκολα αυτοί. Η ομάδα κεραυνός είναι έτοιμη, αρχή. Ναι, αρχηγέ, δώστε τη διαταγή και ξεκινάμε αμέσως. Να εκτοξευτεί η μικρή αστραπή. Να εκτοξευτεί η μικρή αστραπή. Δέκε, κύριε, τι συμβαίνει πάλι? Με μπαρακούντα μοιάζουν, αρχηγέ. Μπαρακούντα σε βάθος 2.000 ποδών, Σπένσερ. Ποτέ δεν έχω δει ψάρια σε τόσο μεγάλο βάθος. Είναι πολύ παράξενο. Ίσως είναι κάποιο κόλπο της δύναμης θανάτου. Καλέστε αμέσως τη μικρή αστραπή. Ναι, αρχηγέ. Υποβρύχιο κεραυνός, καλή μικρή αστραπή. Εμπρός, μικρή αστραπή. Αρχηγέ, έχω πολλά παράσιτα. Μα τι είδους παράσιτα? Ουδετερόνια, αρχηγέ. Ουδετερόνια. Συνέχισε την προσπάθεια, Μπέτον. Πρέπει να επικοινωνήσουμε με το υποβρύχιο Δεν είναι κεραυνός. τίποτα, καπετάνια. Τα ουδετερόνια είναι πολύ πυκνά. Ουδετερόνια. Κάτι πρέπει να κάνουμε, κάτι πρέπει να βρεθεί. Πάμε, καπετάνια, τα δοκίμασα όλα. Ελπίζω να μην χτυπήθηκε ο κεραυνός, καπετάνιε. Μη λες ανοησίες, γύρισε εδώ στο σόναρ και δες τι γίνεται γρήγορα. Ναι, καπετάνιε, αμέσως. Έχω το υποβρύχιο κεραυνό σε βάθος 2.000 ποδών. Ας πάμε στα σίγουρα καλύτερα. Προχωράμε προς το υποβρύχιο κεραυνό σε βάθος 2.000 Ναι, Chris. καπετάνιε, επιστρέφουμε. Βάθος 2.000 πόδια. Στροφή 1, ταχύτητα κανονική στις 80 μοίρες.
Μειώστε την ταχύτητα αμέσως. Προχωρούμε με μειωμένη ταχύτητα. Και κύριε, τι είναι αυτά εκεί? Πώς? Μπαρακούντα σε αυτό το βάθος, αδύνατον. Κανένα ψάρι δεν ζει σε τέτοιο βάθος. Για να δω από πιο κοντά αυτά τα ψάρια, Τζέρεμι, γρήγορα. Ναι, καπετάνιε. Αυτά δεν είναι ψάρια. Κόλπο της δύναμης θανάτου, καπετάνι. Αυτά πρέπει να προκαλούν τα παράσιτα, Είναι χιλιάδες από αυτά και όλα να τεινάζονται αμέσως. Αν πέσουν πάνω στον κεραυνό σε αυτό το βάθος, τότε... Ξέρω, Τζέρεμι. Νομίζεις ότι μπορούν να βυθίσουν το υποβρύχιο κεραυνός, Λούπους? Τα μηχανικά ψάρια είναι προγραμματισμένα να συγκεντρωθούν και να εκραγούν στο ίδιο σημείο. Μόλις ανοίξουν μια τρύπα στα πλευρά του, το υποβρύχιο κεραυνός θα αναγκαστεί να αναδυθεί και τότε θα είναι στο έλεος μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, Σπέσερ. Όχι, αρχηγέ, είναι πολύ κοντά. Δεν μπορούμε να τα προλάβουμε φωτράφτες χωρίς να τα πυροδοτήσουμε. Κάτι δεν πάει καλά, καπετάνιε. Ο κεραυνός δεν προβάλλει καμιά αντίσταση. Δεν μπορεί, Τζέρεμι, κινδυνεύει να ανατιναχθεί. Ακόμα και με τη μεγαλύτερη ταχύτητα δεν μπορεί να απαλλαγεί από αυτά τα πράγματα. Καπετάνιε, πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε κάτι αμέσως. Αλλιώς το υποβρύχιο κεραυνός είναι καταδικασμένο. Το ξέρω, Άννη, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε? Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τορπίλες. Μια στιγμή, κάτι σκέφτηκα τώρα μόλις. Τα υποβρύχια μαχητικά σκούτερ, ίσως αυτά δώσουν τη λύση. Μα καπετάνια, είναι πρωτότυπα. Δεν έχουν δοκιμαστεί ακόμα. Είναι λοιπόν ευκαιρία να δοκιμαστούν τώρα, Τζέρεμι. Εμπρός, ας μην χάνουμε καιρό. Εσύ δεν πρόκειται να πας πουθενά. Τι πράγματα είναι αυτά? Άννη! Άννη, δεν μπορείς να πας? Γιατί όχι, είναι καλύτερη σκοπευτρία από σας τους δύο. Πηγαίνετε πίσω στις θέσεις σας και μείνετε σε επιφυλακή. Ίσως χρειαστούμε υποστήριξη. Να είστε όλα για έτοιμοι. Εντάξει, καπετάνιε. Εντάξει, ελευθέρωσε τα σκούτερ εστραπή. Ας ελπίσουμε ότι κάτι θα κάνουν. Εντάξει. Κύριε Πλοίαρχε, τα σκούτερ της ομάδας Κεραυνός τα καταφέρουν μια χαρά. Δεν έχουμε άλλες ενοχλήσεις πια. Θαυμάσια. Πού είναι ο Κρόγκαν? Κάπου γύρω από αυτά τα μαχητικά σκούτερ είναι, αρχηγέ. Πολύ αποτελεσματικά τα σκούτερ, έτσι. Ναι, δόξα τω Θεώ, Κρίστ. Θέλω να αναλάβεις εσύ εδώ τώρα. Θέλω να προχωρήσεις αμέσως προς το σημείο χαμελέων. Πρέπει να τραβήξουμε μακριά τον εχθρικό στόλο. Κατάλαβες?
Κατάλαβα, καπετάνια, θα προχωρήσουμε προς το σημείο Χαμελέων για να τραβήξουμε μακριά τον εχθρικό στόλο. Προς όλο ταχώς, πορεία προς το σημείο Χαμελέων. Τοποθέτηση λευκού περιβλήματος. Κοίτα, το υποβρύχιο κεραυνός δραπετεύει. Δεν θα πάει μακριά, κύριε Ναύαρχε, θα το φροντίσω εγώ αυτό. Όλα τα θαλάσσια σκάφη να καταδιώξουν και να καταστρέψουν το υποβρύχιο κεραυνός. Τετρατημόριο 2 Sonic 28, βάθος 200 ποδών. Νομίζω ότι αστραπίνεται το υποβρύχιο κεραυνός, Αρχηγέ. Θαυμάσια. Θα περιμένουμε ώσπου ολόκληρος ο στόλος να τεθεί σε καταδίωξη της αστραπής και μετά θα επιτεθούμε από πίσω. Θα πρέπει να ετοιμάσει τον πύραυλο Expenser. Καμιά αντίρρηση? Όχι, Αρχηγέ. Νομίζω ότι η κατάσταση επιβάλλει τη χρήση του. Να γίνει έλεγχο στο κομπιούτερ και να επιβεβαιωθεί αν οι συνθήκες είναι ευνοϊκές. Σχετικά με ερώτηση για χρήση πυράβλου X. Παρούσες συνθήκες ευνοϊκές. Δεν υπάρχουν αρνητικοί παράγοντες που θα εμπόδιζαν τη χρήση του. Όλα τα συστήματα αυτόματης τηλεκατεύθυνσης έχουν ενεργοποιηθεί. Εντάξει κύριε, οπλίστε και ετοιμάστε τον πύραυλο X. Ναι, Αρχηγέ. Ο πύραυλος εξοπλισμένος και έτοιμος για πυροδότηση, Αρχηγέ. Τα εχθρικά πια είναι όλα μαζί, Κρίς. Ωραία. Αποβολή του λευκού περιβλήματος. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Όπιστεν ολοταχώς. Καπετάνιε, ο κεραυνός εξαφανίστηκε. Τι πες? Η μικρή αστραπή είναι εκτός βεληνακούς, Αρχηγέ. Ωραία. Μπορείτε τώρα να εκτοξεύσετε τον πύραυλο X. Τι μπορεί να συμβαίνει? Δεν καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό που κινείται προς τα πλοία μας? Μας ξεγέλασαν! Είναι παγίδα! Ολόκληρος ο εχθρικός στόλος καταστράφηκε, Αρχηγέ. Και τώρα, Λούπους. Με ξεγέλασαν, κύριε Ναύαρχε. Έχω υποστεί τη μεγαλύτερη ήττα της καριέρας μου. Ωστόσο αυτό δεν θα συμβεί και δεύτερη φορά. Θα καταστρέψω τον κεραυνό έστω κι αν χρειαστεί να θυσιάσω τη ζωή μου. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν ηθοποιοί. Μάκη Λευματάς, Γιώργος Βασιλείου, Τάσος
Γιάννης Παπαϊωάννου, Μαριάννα Τριανταφυλλίδου. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγων, σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου. Western World Television.